έχει συγκεντρωθεί έτσι ώστε να δείξει την εναντίονσή του στην εξόριξη του Χρυσού στο Πέραμα. Έχουν έρθει από όλη την περιφέρεια. Μπορώ να πω και εγώ ότι εκπροσωπώ το λαό της Καβάλας, δεδομένου ότι μας απασχολεί πάρα πολύ το πρόβλημα της ρύπανσης. Πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι θα πούνε ότι επιτέλους κάπου πρέπει να πούμε ναι, πρέπει να μην λέμε σε όλες τις επενδύσεις όχι και ότι ο χρυσός είναι μια πολύτιμη πράγματι επένδυση. Όμως εδώ θα πρέπει να αναλογιστούμε τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει η εξόριξη. Σύμφωνα και με όσα ανέφερε ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης, ο Βαγγέλης ο Λαμπάκης, η εξόριξη θα γίνει, ο διαχωρισμός των μεταλλευμάτων θα γίνει με τη χρήση κυανίου, που είναι ένα πάρα πολύ τοξικό μέταλλο, βαρύ μέταλλο, και το οποίο είναι δηλητήριο στην ουσία και το οποίο θα είναι εκατομμύρια κυβικά στην διάρκεια της εξόριξης, που είναι δεδομένο ότι θα βλάψει τον υδροφόρο ορίζοντα, αν υπολογίσουμε μάλιστα και τις εκρήξεις που θα γίνουν για να βρεθεί, να σκεφτεί το έδαφος και να βρεθεί το πολύτιμο μετάλλευμα. Αυτό μας απασχολεί πάρα πολύ και εμάς, σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα πρέπει να μας απασχολήσει και στα νησιά, γιατί αυτού του είδους η εξόριξη είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, πάρα πολύ βλαπτική για το περιβάλλον. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που κυάνιο χύθηκε από την Ουγγαρία στον Δούναβη και δηλητηριάστηκε όλος ο Δούναβης για πολλά χρόνια και δεν επιτρεπόταν το ψάρεμα. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι επικίνδυνο πράγμα είναι αυτό το οποίο προγραμματίζεται για την περιοχή του Εύρου, της Αλεξανδρούπολης, κάτι το οποίο θα πλήξει τον τουρισμό, όχι μονάχα στη δική μας εδώ που είμαστε τώρα στην Αλεξανδρούπολη, θα πλήξει και τη δική μας την περιοχή και τη Σαμοθράκη και τη Θάσο και τη Λίμνο και τη Λέσβο και όλο το Βόρειο Αιγαίο. Και επιπλέον θα πλήξει τη Γεωργία, θα πλήξει το νερό, για το οποίο εδώ που τα λέμε όλοι λένε ότι θα γίνει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, θα καταστραφεί ο υπόγειος υδροφόρος ορίζοντας. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να γίνει, πρέπει να το αφήσουμε για το μέλλον, μετά από 10, 20, 50 χρόνια ενδεχομένως, να βρεθούν άλλοι τρόποι, φιλικοί προς το περιβάλλον, όχι τόσο επικίνδυνοι όσο είναι το κυάνιο, που να μπορέσουμε ενδεχομένως τότε, χωρίς κινδύνους για την υπόλοιπη ανάπτυξη, χωρίς κινδύνους για την υγεία μας, να το μαζέψουμε το χρυσό, πράγματι τότε θα είναι ίσως πιο πολύτιμος για την επόμενη γενιά. Επιτέλους, πρέπει να αφήσουμε και κάτι στην επόμενη γενιά. Η κουβέντα περί χρέους είναι παραπιστική. Ναι, πράγματι υπάρχει ένα χρέος το οποίο δημιούργησε η δική μου γενιά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι για να πληρωθεί αυτό το χρέος θα πρέπει να υποθηκεύσουμε το μέλλον του τόπου, να υποθηκεύσουμε το μέλλον των επόμενων γενεών και να μην έχουν τίποτα οι επόμενες γενναίες για να μπορέσουν να ζήσουν και να αντεπεξέλθουν στα προβλήματα της δικής τους εποχής. Λοιπόν, λέμε όχι στο χρυσό. Δηλώσαμε στο παρελθόν, συμπαραστεκόμενοι στον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, ότι σε περίπτωση που θα υλοποιηθούν τα σχέδια, εμείς θέτουμε στη διάθεση του Υπουργού την παρέτησή μας, όλοι οι Δήμαρχοι της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. Έχουμε βέβαια μπροστά μας ένα μεγάλο δρόμο. Είναι, φαντάζομαι, εάν δεν πιστεί η κυβέρνηση και προχωρήσει αυτά τα παράλογα επενδυτικά σχέδια για αυτή την περιοχή, εάν δεν πιστεί λοιπόν, υπάρχει και ο δρόμος των δικαστηρίων και βλέπουμε από εκεί πέρα και τι θα κάνουμε. Όμως σήμερα αυτή η λαοθάλασσα με την αγανάκτηση που έδειξε, με την πολύ καλή οργάνωση και συγχαρητήρια σε όλους τους οργανωτικούς φορείς αυτού του συλλαλητηρίου, νομίζω ότι έστειλε ένα ηχηρό μήνυμα στην Αθήνα, στην κυβέρνηση, να μην προχωρήσει αυτά τα παράλογα σχέδια. Λοιπόν, είναι ένα παρόν που θέλει να δηλώσει την αντίθεσή τους για όλα αυτά που γίνονται σε όλο το τόξο της Βόρειας Ελλάδος, όπως Κιλκής, Χαλκιδική και Θράκη. Νομίζω ότι κανείς δεν έχει δικαίωμα να μην ακούσει τη φωνή των πολιτών οι οποίοι είναι αντίθετοι σε τέτοιου είδους επενδύσεις, οι οποίες σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να δικαιολογήσουν την ανάπτυξη που θέλουν να φέρουν με την εξόριξη του χρυσού. Έχουμε όλοι περίτρανα δηλώσει ακόμα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο αλλά και Δημοτικά Συμβούλια σε όλη την περιφέρεια την αντίθεσή τους σε αυτού του είδους την εξόριξη και πιστεύουμε ότι θα κατορθώσουμε να δικαιωθούμε διότι δεν έχει καμία λογικότητα όλο αυτό που πάνε να μας επιβάλλουν.
όλα αυτά τα χρόνια, επί μία εικοσαετία, ο λαός της Θράκης είναι αντίθετος σε τέτοιου είδους επενδύσεις. Εμείς έχουμε υποχρέωση, αλλά και το ίδιο έχουμε την δυνατότητα να αντιτεθούμε σε τέτοιου είδους επενδύσεις.